Εντάξει, τώρα Μάκη γράφει. Θα του δώσω αυτό να ρε παιδί μου τα λεφτά. Βάλτε κράνη. Μάκη, κάνε δήλωση. Τι δήλωση να κάνω? Έλα να δεις την πινακίδα μου. Θα τρώσει τη σκόνη μου συνέχεια. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση τώρα. Δεν είναι το δικό μου. Δεν είναι καλή. Για δώστε λίγο. Μάκη, γαμίσου τώρα. Η κάμερα γράφει. Όποιος είναι να πει κάτι, ας το δηλώσει τώρα. Δεν χωράει τίποτα που κάνω, πιο μεγάλο. Έτσι δεν θα κάνω, δεν κράει. Έλα, ρε, τι βγαίνετε, να σου πετάμε να πεις πρώτος εσύ. Καλά, πάρω την έτσι, καλά. Περίμενε λίγο ρε μαλάκα, εσύ δεν ξέρεις, δεν Άντε ρε Μάκη, άντε!
έχουμε μισά Θα ώρα. σβήσω και την κάμερα, μην τελειώσει η μπαταρία. Μπράβο! Κάτσε να γυρίσω να σε γράψω. Γράψε, δεν θα γράψω. Δεν προλαβαίνω, θα με χτυπήσει. Περίμενε. Έλα Μάκη, παίρνα. Μπράβο. Από την βροχή ρε φίλε. Τι λες ρε χάζι, έχει ένα μέτρο. Πήδα το ρε. Πώς είναι χωρίς φορά. Μόνο με την μπροστινή. Είναι, έπεσε το δέντρο. Καλά, κάμα κατέβω στην μπροστινή θα φύγω τώρα. Κάτι Εμείς πηγαίνουμε δεν φέκει ρε φίλε. Όχι ρε, από το πέρα πηγαίναμε. Ο τέτοιο ρε. Όχι ρε, σε φύγει. Έλα Μάκη, δεν μπορεί να του περάσει εκείνο έτσι κι αλλιώς. Έλα το φορτώνω. Να ανέβουμε από εδώ. Μάκη, από εδώ ανεβαίνεις. Άρα από εδώ το φορτώνω. Ανέβουμε εδώ ρε. Θα ανέβει ρε. Πιστεύω ναι, από εδώ άκρη. Μάκη ανεβαίνει ρε. Από εδώ.